Το Auschwitz ήταν το επίκεντρο της ναζιστικής γενοκτονίας, αλλά πολλές από τις φρικαλαιότητες του δεν καταγράφηκαν ποτέ. Υπό άμεσες εντολές της ανώτερης διοίκησης κατασκευάστηκε ένα σύστημα ικανό να σκοτώνει χιλιάδες κάθε μέρα χωρίς να αφήνει ίχνη. Όλα είχαν σχεδιαστεί, από την άφιξη των τρένων μέχρι την καύση των σωμάτων, περνώντας από ιατρικά πειράματα, βασανιστήρια και βιομηχανική δουλεία. Κατά τη διάρκεια των ετών κρύφτηκαν κρίσιμες λεπτομέρειες. Αποδεικτικά στοιχεία καταστράφηκαν, μάρτυρες φημώθηκαν, έγγραφα ταξινομήθηκαν. Όσα συνέβησαν στα υπόγεια του Μπλοκ 10, στις ράμπες της επιλογής ή στα εργοστάσια του Μόνοβιτς δεν περιλήφθηκαν στις επίσημες αναφορές. Ποια μυστικά έκρυψαν οι Ναζί στο Auschwitz πριν φύγουν? Ποια ιατρικά πειράματα έκρυψαν οι Ναζί πίσω από τα τείχη του Auschwitz? Η προέλευση του Auschwitz από στρατιωτικό στρατόπεδο σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Στη σύγχρονη ιστορία, ελάχιστα μέρη προκαλούν τον ίδιο βαθμό φρίκης και αποστροφής με το Auschwitz. Στις 27 Απριλίου 1940, ο Χάινριχ Χίμλερ υπέγραψε μια φαινομενικά τυπική διαταγή που θα σηματοδοτούσε την έναρξη μιας από τις μεγαλύτερες ανθρώπινες τραγωδίες του 20ου αιώνα, τη δημιουργία ενός νέου στρατοπέδου συγκέντρωσης σε μια ήσυχη πολωνική πόλη ονόματι Οσφιέντσιμ, την οποία ο κόσμος θα γνώριζε αργότερα με το γερμανοποιημένο όνομά της, Auschwitz. Αυτή η απόφαση δεν ήταν αυθόρμητη ούτε πρόχειρη. Το Οσφιέντσιμ προσέφερε εξαιρετικές λογιστικές πλεονεκτήματα για το ναζιστικό καθεστώς. Ο σιδηροδρομικός σταθμός του συνδεόταν με 44 κύριες γραμμές που μπορούσαν να μεταφέρουν φόρτο από όλη την κατεχόμενη Ευρώπη. Νότια της πόλης βρισκόταν ένα παλιό συγκρότημα στρατώνων της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας, πράγμα που εξάλειφε την ανάγκη για κατασκευή από το μηδέν. Τα κτίρια από κόκκινο τούβλο ήταν αρκετά μακριά από το αστικό κέντρο για να λειτουργούν με διακριτικότητα, αλλά κοντά για την προμήθεια εφοδίων και εργατικού δυναμικού όταν χρειαζόταν. Για να διευθύνει αυτό το νέο στρατόπεδο, ο Χίμλερ επέλεξε τον Ρούντολφ Χες, έναν βετεράνο αξιωματικό από άλλα στρατόπεδα όπως το Νταχάου και το Ζάξενχάουζεν. Δεν ήταν ένας φωνακλάς σαδιστής, αλλά ένας μεθοδικός και αποτελεσματικός διαχειριστής. Όταν έφτασε στο Auschwitz το Μάιο του 1940, βρήκε λίγα παραπάνω από ημιερυπωμένα στρατιωτικά κτίρια, περιτριγυρισμένα από βλάστηση και χωμάτινους δρόμους. Στις απομνημονεύματά του, που έγραψε στη φυλακή χρόνια αργότερα, θα θυμόταν ότι όμως ο τόπος προσέφερε άριστες συνθήκες για την κατασκευή ενός σύγχρονου στρατοπέδου. Στις 14 Ιουνίου 1940 έφτασαν οι πρώτοι 728 κρατούμενοι, όλοι Πολωνοί άνδρες, οι περισσότεροι διανοούμενοι, φοιτητές, ιερείς και δημόσιοι υπάλληλοι που είχαν συλληφθεί στο πλαίσιο της συστηματικής εκστρατείας για την καταστροφή της πολωνικής αντίστασης. Η υποδοχή τους ήταν βίαιη. Απογυμνωμένοι από τα ονόματά τους, μετατράπηκαν σε αριθμούς τατουάζ. Αναγκάστηκαν να κατασκευάσουν το δικό τους βασανιστήριο. Με φτιάρια, αξίνες και αίμα, αυτοί οι πρώτοι κρατούμενοι έβαλαν κυριολεκτικά τα θεμέλια του μελλοντικού κέντρου τρόμου, επεκτείνοντας τις εγκαταστάσεις, ανεγείροντας νέες παράγκες και σκάβοντας τάφρους υπό συνεχή παρακολούθηση. Η οργάνωση του Auschwitz-E, η αρχική ενότητα, σχεδιάστηκε όχι μόνο για να εγκλωβίζει, αλλά και για να ταπεινώνει και να διαλύει. Οι παράγκες φιλοξενούσαν εκατοντάδες κρατούμενους σε απάνθρωπες συνθήκες, χωρίς θέρμανση το χειμώνα, χωρίς επαρκή αερισμό το καλοκαίρι, με δάπεδα καλυμμένα, με άχυρο γεμάτο παράσιτα, παράθυρα με κάγκελα, περιορισμένη πρόσβαση σε νερό και κοινές τουαλέτες που ξεχύλιζαν συνεχώς. Από τις πρώτες μέρες εφαρμόστηκε ένα σύστημα εξαιρετικά αυστηρού εσωτερικού ελέγχου. Κάθε πρωί στις 4:30 οι κρατούμενοι υποχρεώνονταν να βγουν στην αυλή για τον απέλ, την καταμέτρηση.
Υπό οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες, βροχή, χιόνι, ακραία ζέστη, έπρεπε να παραμένουν σχηματισμένοι για ώρες, ενώ οι SS τους μέτραγαν και ξαναμέτραγαν. Αν έλειπε κάποιος, η διαδικασία επαναλαμβανόταν. Αν κάποιος κρατούμενος πέθαινε κατά τη διάρκεια της νύχτας, οι συνάδελφοί του έπρεπε να διατηρήσουν το σώμα σε όρθια θέση μέχρι να ολοκληρωθεί η καταμέτρηση. Η παραμικρή παράβαση τιμωρούνταν με σκληρούς συλλογικούς ποινικούς. Μέσα στο στρατόπεδο δημιουργήθηκε ένα σύστημα ιεραρχιών, όπου ορισμένοι κρατούμενοι προάγονταν σε καπούς, υπεύθυνους για την επίβλεψη των υπόλοιπων. Επιλεγμένοι για την ομότητά τους και την υπακοή τους, αυτοί οι καποί μετέτρεπαν τη σχέση μεταξύ των κρατουμένων σε ένα δίκτυο δυσπιστίας και φόβου. Οι ποινές ήταν δημόσιες, μαστιγώματα, ανάρτηση από τα χέρια, απομόνωση σε κελιά χωρίς φως ή τροφή. Το μπλοκ 11, γρήγορα γνωστό ως το μπλοκ του θανάτου, φιλοξενούσε αυτά τα ειδικά κελιά τιμωρίας. Για τους κατοίκους του Οσβιέντσιμ, το στρατόπεδο ήταν ένας κλειστός και επιτηρούμενος χώρος, από τον οποίο μόνο φήμες διαρρέανε. Μερικοί τοπικοί εργάτες προσλαμβάνονταν για εξωτερικές εργασίες, αλλά λίγοι ήξεραν τι πραγματικά άρχιζε να συμβαίνει πίσω από εκείνους τους τοίχους, από τούβλα και σειρματόπλεγμα. Στα τέλη του 1941, το Auschwitz ή η Κοκαή δεν ήταν πλέον ένα συνηθισμένο στρατόπεδο συγκέντρωσης, αλλά ένας αυτόνομος θεσμός τρόμου. Η επέκταση συνεχιζόταν με γρήγορους ρυθμούς. Νέα μπλοκ κατασκευάζονταν, αυξανόταν η ικανότητα φιλοξενίας και καθιερώνονταν όλο και πιο σκληροί κανόνες. Ό,τι ξεκίνησε ως ένα συγκρότημα για την φιλοξενία των εχθρών του Ράιχ είχε μετατραπεί στον πυρήνα κάτι πολύ πιο εκτεταμένου και απειλητικού. Αν και τα κελιά αερίου δεν είχαν ακόμη εγκατασταθεί, ο θάνατος ήταν ήδη καθημερινό φαινόμενο στο Auschwitz. Οι ασθένειες, η πείνα, τα βασανιστήρια και οι εκτελέσεις εν ψυχρό σκότωναν καθημερινά. Οι επίσημες στατιστικές κατέγραφαν χιλιάδες θανάτους λόγω φυσικών αιτίων, αλλά η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. Πολλοί από τους πρώτους Πολωνούς κρατούμενους απλώς εξαφανίζονταν, εκτελούμενοι στην αυλή του μπλοκ 11 ή αποστέλλονται στο νοσοκομείο χωρίς επιστροφή. Τον Ιούλιο του 1941 ο Χάινριχ Χίμλερ επισκέφτηκε το Auschwitz και διέταξε την επέκτασή του. Το στρατόπεδο έπρεπε να τριπλασιάσει τη χωρητικότητά του και επιπλέον έπρεπε να κατασκευαστεί ένα νέο συγκρότημα περίπου 3 χιλιόμετρα μακριά. Αυτό το νέο στρατόπεδο, το οποίο θα γινόταν γνωστό ως Auschwitz-Birkenau, προοριζόταν να μετατραπεί στο μεγαλύτερο κέντρο εξόντωσης στην ιστορία. Η επιλογή του Birkenau δεν ήταν τυχαία. Το βαλτώδες και απομονωμένο έδαφος θα επέτρεπε καλύτερη απόκρυψη των επιχειρήσεων. Επιπλέον, η εγκύτητά του με τις σιδηροδρομικές γραμμές θα διευκόλυνε τη μαζική μεταφορά των κρατουμένων. Υπό την επίβλεψη του αρχιτέκτονα των SS Fritz Ertl, σχεδιάστηκε ένα στρατόπεδο με χωρητικότητα για πάνω από 100.000 κρατούμενους, με προκατασκευασμένες ξύλινες παράγκες που παρέχουν ελάχιστη προστασία από το ακραίο κλίμα της Πολωνίας. Οι ίδιοι οι κρατούμενοι του Auschwitz ή αναγκάστηκαν να κατασκευάσουν το Birkenau σε απάνθρωπες συνθήκες, δουλεύοντας στη βρωμιά του παγωμένου εδάφους, υποβροχή ή χιόνι και με μερίδες φαγητού που δεν έφταναν. Χιλιάδες πέθαναν κατά τη διάρκεια αυτής της φάσης της κατασκευής. Για τους Ναζί ήταν απλώς μια αποτελεσματική λύση για την επίλυση δύο προβλημάτων: την απόκτηση δωρεάν εργατικού δυναμικού και την εξάλειψη δαπανηρού ανθρώπινου υλικού. Εν τω μεταξύ, στη διάσκεψη του Βανζέ που πραγματοποιήθηκε τον Ιανουάριο του 1942, οι ανώτεροι Ναζί αξιωματούχοι συζητούσαν για τη τελική λύση στο εβραϊκό ζήτημα. Ελήφθησαν αποφάσεις που θα μετέτρεπαν οριστικά το Auschwitz σε κάτι περισσότερο από στρατόπεδο συγκέντρωσης.
θα γινόταν ένα εργοστάσιο θανάτου βιομηχανικής κλίμακας, σχεδιασμένο ειδικά για τη μαζική και συστηματική εξόντωση. Τον Μάρτιο του 1942 άρχισαν να φτάνουν στο Μπίρκεναου οι πρώτοι εβραϊκοί μεταφορείς. Το σύστημα επιλογής εφαρμόστηκε αμέσως. Μόλις κατέβαιναν από το τρένο, ένας γιατρός των SS, συχνά ο Ατιέ, infamous Γιωζέφ Μένγκελε, αποφάσιζε με μια απλή κίνηση ποιος θα ζούσε προσωρινά ως σκλάβος εργασίας και ποιος θα αποστελόταν κατευθείαν στα κελιά αερίου. Καθώς το 1942 προχωρούσε, το συγκρότημα Auschwitz-Birkenau μεγάλωνε και τελειοποιούνταν. Κατασκευάστηκαν άμεσες σιδηροδρομικές ράμπες, επεκτάθηκαν οι εγκαταστάσεις υποδοχής και εφαρμόστηκαν συστήματα για την ταξινόμηση και εκμετάλλευση των προσωπικών αντικειμένων των θυμάτων. Στην αργό του στρατοπέδου, η περιοχή όπου ταξινομούνταν αυτά τα αντικείμενα ονομαζόταν Καναδάς, λόγω της εικόνας της χώρας αυτής ως τόπου αυθονίας. Το 1943, το Auschwitz είχε μετατραπεί σε μια τεράστια και εξαιρετικά αποδοτική επιχείρηση. Τα τρένα έφταναν τακτικά από όλη την Ευρώπη, Γαλλία, Ολλανδία, Ελλάδα, Ιταλία, Ουγγαρία, Τσεχοσλοβακία. Το συγκρότημα δεν ήταν πια μόνο ένας τόπος εγκλισμού, αλλά το κεντρικό σημείο ενός βιομηχανικού γενοκτονικού μηχανισμού. Αυτό που ξεκίνησε ως ένα παλιό στρατόπεδο είχε μετατραπεί στο επίκεντρο ενός από τα πιο αποτρόπαια εγκλήματα στην ανθρώπινη ιστορία. Σε αυτό το περιβάλλον αυξανόμενου τρόμου, χιλιάδες ατομικές ιστορίες χάθηκαν. Ονόματα αντικαταστάθηκαν από αριθμούς. Ζωές έγιναν στάχτες. Ολόκληρες οικογένειες σβήστηκαν χωρίς να αφήσουν ίχνος. Η γέννηση του Auschwitz ήταν η αρχή του τέλους για εκατομμύρια ανθρώπους και η αρχή ενός κεφαλαίου που η ανθρωπότητα ακόμα προσπαθεί να κατανοήσει σε όλο του το μέγεθος. Μπιρκενάου, το πιο θανάσιμο κέντρο εξόντωσης του Τρίτου Ράιχ. Στην αρχή του ολοκαυτώματος οι Ναζί εξόντωναν μέσω μαζικών εκτελέσεων, όπως έκαναν οι Einsatzgruppen σε κατεχόμενες σοβιετικές περιοχές. Ωστόσο, αυτή η μέθοδος παρουσίαζε θεμελιώδη προβλήματα. Ήταν αργή, απαιτούσε υπερβολικούς ανθρώπινους πόρους και εκπληκτικά επηρέαζε την ηθική των εκτελεστών. Ακόμα και για τους πιο φανατικούς αξιωματικούς, το να πυροβολούν άμεσα γυναίκες και παιδιά προκαλούσε ψυχολογική διαταραχή. Χρειαζόταν κάτι διαφορετικό, μία μέθοδος θανάτωσης που να είναι όχι μόνο ταχύτερη, αλλά και να μειώνει την συναισθηματική επίδραση στους εκτελεστές. Το 1941, ο πόλεμος κατά της Σοβιετικής Ένωσης ανέτρεψε τα αρχικά σχέδια του ναζιστικού καθεστώτος. Η αρχική ιδέα να απελαθούν οι Εβραίοι σε μακρινά εδάφη όπως η Μαδαγασκάρη απορρίφθηκε και η ανάγκη για μια οριστική λύση έγινε πιο επιτακτική. Ο Ράινχαρντ Χάιντριχ, κατόπιν εντολής του Χίτλερ, άρχισε να εκπονεί ένα σχέδιο για την απέλαση των Εβραίων προς τα ανατολικά υπό γερμανικό έλεγχο. Ο πόλεμος με τους Σοβιετικούς αναμενόταν να διαρκέσει μόλις μερικές εβδομάδες, αλλά με την παράτασή του η τελική λύση εξελίχθηκε σε μια πολιτική μαζικής εξόντωσης. Το Auschwitz προοριζόταν να γίνει το εργαστήριο αυτής της νέας μηχανικής της γενοκτονίας. Ο Ρούντολφ Χες, πάντα προσιλωμένος στο να βελτιώσει την αποδοτικότητα του στρατοπέδου του, βρήκε ένα λογιστικό πρόβλημα. Οι μαζικές εκτελέσεις με πυροβολισμούς ήταν αργές και εμφανείς. Χρειαζόταν μια πιο διακριτική, ταχύτερη μέθοδο που να απαιτεί λιγότερο προσωπικό. Η λύση ήρθε με τη μορφή ενός εντομοκτώνου που ονομαζόταν Zyklon B. Αρχικά χρησιμοποιούμενο για την απολύμανση παράγκων και την εξάλειψη ψήλων, ο Χες ανακάλυψε ότι αυτή η κρίσταλλη κυανιούχου οξέως ήταν θανατηφόρη για τους ανθρώπους σε κλειστούς χώρους. Μετά από ένα πειραματικό τεστ στο υπόγειο του Μπλοκ 11 με σοβιετικούς κρατούμενους τον Σεπτέμβριο του 1941, επιβεβαιώθηκε η αποτελεσματικότητα της μεθόδου.
Το αέριο σκότωνε σε λιγότερο από 20 λεπτά, χωρίς να απαιτείται άμεση επαφή μεταξύ δίμιων και θυμάτων. Οι πρώτες εγκαταστάσεις για αέρωση κατασκευάστηκαν αυτοσχέδια. Προσαρμόστηκαν 2 σπίτια αγροτών στο Μπίρκεναου, γνωστά ως Μπουνκέρ 1, κόκκινο σπίτι, και Μπουνκέρ 2, λευκό σπίτι. Οι παράθυροι σφραγίστηκαν, οι πόρτες ενισχύθηκαν για να είναι αεροστεγείς και δημιουργήθηκαν ανοίγματα στην οροφή για την εισαγωγή του αερίου. Αυτές οι πρωτόλιες εγκαταστάσεις μπορούσαν να σκοτώσουν εκατοντάδες άτομα ανά συνεδρία, αλλά σύντομα αποδείχτηκαν ανεπαρκείς για τον όγκο των απελάσεων που σχεδίαζαν οι Ναζί. Το 1942 η μηχανή του θανάτου έκανε ένα ποιοτικό άλμα. Η γερμανική εταιρεία Topfen-Söhne ανέλαβε την κατασκευή 4 μεγάλων κρεματορίων με ενσωματωμένα κελιά αερίων στο Μπίρκεναου. Τα κρεματόρια Τρέι και Τρέκοτι, δίδυμες εγκαταστάσεις, αποτελούσαν την κορύφωση της βιομηχανοποίησης της δολοφονίας. Κάθε ένα από αυτά είχε ένα υπόγειο κελί αερίων που μπορούσε να φιλοξενήσει έως 2.000 άτομα, καλυμμένο ως κοινόχρηστο ντους. Στο ανώτερο επίπεδο βρίσκονταν οι κλίβανες, ικανές να αποτεφρώνουν χιλιάδες σώματα καθημερινά. Ο σχεδιασμός περιλάμβανε μακάβρια μηχανική, κενές στήλες επενδυμένες με μεταλλικό πλέγμα από όπου οι SS εισήγαγαν το Zyklon B χωρίς να χρειάζεται να μπουν στο δωμάτιο, συστήματα αναγκαστικού αερισμού που επέτρεπαν την εξαγωγή του αερίου σε λιγότερο από μισή ώρα για την προετοιμασία της επόμενης φόρτωσης, ανυψωτικά μηχανήματα για τη μεταφορά των νεκρών από το υπόγειο κελί στους κλίβανες και ειδικές ράγες για να μετακινούνται τα σώματα πιο αποτελεσματικά. Τα κρεματόρια Τερεντεαριακτάνι και Βίη που κατασκευάστηκαν αργότερα είχαν πιο απλό αλλά εξίσου θανατηφόρο σχεδιασμό. Τα κελιά αερίων τους βρίσκονταν στο επίπεδο του εδάφους και είχαν μικρότερη χωρητικότητα, αλλά εκτελούσαν την ίδια θανατηφόρα λειτουργία. Συνολικά, τα 5 κρεματόρια του Μπίρκεναου, συμπεριλαμβανομένου του κρεματορίου A του κύριου στρατοπέδου, μπορούσαν να επεξεργάζονται έως 4.256 σώματα καθημερινά, δουλεύοντας σε πλήρη ικανότητα. Παράλληλα με αυτήν την αρχιτεκτονική εξέλιξη, τελειοποιήθηκε και η διαδικασία μαζικής εξαπάτησης. Το σύστημα ήταν σχεδιασμένο έτσι ώστε τα θύματα να μην υποψιάζονται τον προορισμό τους μέχρι την τελευταία στιγμή. Τα τρένα έφταναν στη Judenrampe, εβραϊκή ράμπα, όπου γινόταν η άμεση επιλογή. Αυτοί που επιλέγονταν για εργασία αποστέλλονταν στο στρατόπεδο, οι υπόλοιποι κατευθείαν στα κελιά αερίων. Η είσοδος σε αυτά τα κελιά μιμούταν αυθεντικές υγειονομικές εγκαταστάσεις. Υπήρχαν πάγκοι, γάτζοι στους τοίχους για να κρεμάσουν τα ρούχα, πινακίδες που έδειχναν ντους και ακόμα και ψεύτικες κεφαλές ντους στην οροφή. Κάποιες φορές, για να διατηρηθεί η ηρεμία, οι φρουροί SS έταζαν σαπούνι και πετσέτες ή έλεγαν στα θύματα να θυμούνται πού άφηναν τα ρούχα τους για αργότερα. Όλα ήταν μέρος ενός περίπλοκου ψεύδους, σχεδιασμένου για να αποφευχθεί ο πανικός και να διευκολυνθεί η μαζική δολοφονία. Για τη διαχείριση των νεκρών, οι Ναζί δημιούργησαν τα Sonderkommando, ειδικές ομάδες Εβραίων κρατουμένων που αναγκάζονταν να απομακρύνουν τα σώματα από τα κελιά αερίων, να εξάγουν τα χρυσά δόντια, να κόβουν τα μαλλιά που χρησιμοποιούνταν αργότερα για τη γερμανική βιομηχανία υφασμάτων και να μεταφέρουν τα σώματα στους κλίβανες. Αυτοί οι κρατούμενοι ζούσαν απομονωμένοι από τους υπόλοιπους του στρατοπέδου και αντικαθίσταντο περιοδικά, καθώς γνώριζαν πάρα πολλά για τη διαδικασία της εξόντωσης. Τον Μάιο του 1944, το συγκρότημα έφτασε στην πιο μακάβρια κορύφωσή του κατά τη διάρκεια της μαζικής απέλασης των Εβραίων από την Ουγγαρία. Σε μόλις 8 εβδομάδες, περισσότερα από 400.000 άτομα στάλθηκαν στο Auschwitz. Οι κλίβανες λειτουργούσαν μέρα και νύχτα και παρόλα αυτά ήταν ανεπαρκείς. Άνοιξαν τεράστιοι ανοιχτοί λάκκοι όπου καιγόντουσαν τα σώματα συνεχώς. Οι αεροφωτογραφίες που τραβήχτηκαν από τους συμμάχους δείχνουν στήλες καπνού να ανυψώνονται από τα κοντινά δάση του Μπίρκεναου, ορατές από χιλιόμετρα μακριά.
Ο τεχνικός σχεδιασμός της εξόντωσης κάλυπτε κάθε λεπτομέρεια, από τη σιδηροδρομική λογιστική έως την τελική διάθεση της τέφρας. Τα πολύτιμα αντικείμενα των θυμάτων ταξινομούνταν μεθοδικά στις αποθήκες Καναδάς. Ο χρυσός από τα δόντια λιωνόταν σε μπάρες. Τα ρούχα που ήταν χρήσιμα απολυμμένονταν και αποστέλλονταν στη Γερμανία. Τα μαλλιά συσκευάζονταν για τη βιομηχανία υφασμάτων. Ακόμα και οι ανθρώπινες τέφρες είχαν προγραμματισμένο προορισμό. Χρησιμοποιούνταν ως λιπάσματα στα γειτονικά αγροτικά χωράφια ή ρίχνονταν σε ποτάμια και βάλτους για να σβηστεί κάθε ίχνος. Η αποδοτικότητα του συστήματος επέτρεπε να περνούν ελάχιστες ώρες από την άφιξη ενός τρένου μέχρι την καύση των επιβατών του. Στις πιο δραστήριες μέρες, το καλοκαίρι του 1944, το Auschwitz μπορούσε να επεξεργάζεται έως και 12.000 άτομα σε 24 ώρες. Η βιομηχανοποίηση της δολοφονίας είχε φτάσει στην πιο τέλεια και φρικιαστική μορφή της. Στα τέλη του 1944, μπροστά στην πρόοδο του κόκκινου στρατού, οι Ναζί άρχισαν να κατεδαφίζουν τα στοιχεία. Ανατείναξαν με δυναμίτη τα κρεματόρια Έιο, Τρέιτέιμο και Βίη. Το Κβακύρο είχε ήδη καταστραφεί κατά τη διάρκεια μιας εξέγερσης των Σόντερ Κομαντό τον Οκτώβριο. Έκαψαν έγγραφα, ξέθαψαν ομαδικούς τάφους και θρηματίσανε κόκαλα για να κρύψουν την πραγματική έκταση του εγκλήματος. Παρόλα αυτά, η καταστροφή δεν ήταν πλήρης. Τα ερείπια των κρεματορίων παρέμειναν μαζί με χιλιάδες προσωπικά αντικείμενα και τεκμήρια που οι Σοβιετικοί θα βρουν αργότερα. Η τεχνολογική εξέλιξη του Auschwitz-Birkenau αντιπροσώπευε κάτι χωρίς προηγούμενο στην ανθρώπινη ιστορία. Την εφαρμογή σύγχρονων βιομηχανικών και επιστημονικών αρχών στη μαζική εξόντωση. Δεν ήταν προϊόν αυθόρμητων ενστίκτων, αλλά ενός ψυχρού και μεθοδικού σχεδιασμού. Μηχανικοί, αρχιτέκτονες, χημικοί και γιατροί συμμετείχαν στο σχεδιασμό αυτής της μηχανής θανάτου, αποδεικνύοντας ότι η τεχνολογία χωρίς ηθική μπορεί να μετατραπεί στο πιο τρομερό εργαλείο. Αυτή η ανατριχιαστική εξέλιξη δεν συνέβη από τη μια στιγμή στην άλλη, αλλά εξελίχθηκε κατά τη διάρκεια ετών, τελειοποιούμενη συνεχώς. Η ιστορία του Auschwitz είναι επίσης η ιστορία του πώς η ανθρώπινη ευφυΐα, όταν αποκοπεί πλήρως από την ανθρωπιά, μπορεί να δημιουργήσει την κόλαση στη γη. Μηχανισμοί θανάτου, αέριο, σφαίρες και βασανιστήρια στο Auschwitz. Στη μεγάλη μηχανή τρόμου που ήταν το Auschwitz-Birkenau, ο θάνατος δεν περιοριζόταν σε μια μόνο μέθοδο. Το συγκρότημα ανέπτυξε πολλές τεχνικές εξόντωσης, καθεμία με τη δική της διαστρεβλωμένη λογική. Ο μαύρος τοίχος, που βρισκόταν ανάμεσα στα μπλοκ 10 και 11 του Auschwitz-Ida, έγινε ένα από τα πρώτα σύμβολα του τρόμου. Αυτός ο απλός τοίχος από τούβλα, καλυμμένος με ξύλινες πλάκες για την απορρόφηση των σφαιρών, ήταν σκηνή χιλιάδων μεμονωμένων εκτελέσεων. Οι κρατούμενοι οδηγούνταν γυμνοί εκεί, αναγκαζόταν να γονατίσουν και εκτελούνταν με μια σφαίρα στο σβέρκο. Ο αξιωματικός των SS, Gerhard Palitz, γνωστός για την ακρίβειά του, καφιόταν ότι μπορούσε να σκοτώσει έως και 250 άτομα σε μια μέρα χωρίς να σπαταλήσει σφαίρες. Το μπλοκ 11, γνωστό και ως το μπλοκ του θανάτου, φιλοξενούσε τα πιο φοβισμένα κελιά τιμωρίας του στρατοπέδου. Το υπόγειο περιείχε διάφορους τύπους κελιών που είχαν σχεδιαστεί ειδικά για τον πόνο. Τις Στέχτσελεν, κελιά όρθιων, όπου 4 κρατούμενοι έπρεπε να παραμείνουν όρθιοι όλη τη νύχτα σε έναν χώρο μόλις 1 τετραγωνικού μέτρου. Κελιά απόλυτου σκοταδιού και κελιά ασιτίας, όπου οι κρατούμενοι αφέθηκαν χωρίς φαγητό ή νερό μέχρι να πεθάνουν. Μία από τις πιο γνωστές περιπτώσεις του μπλοκ 11 ήταν του καθολικού ιερέα Μαξιμιλιανού Κόλμπε, ο οποίος προσφέρθηκε εθελοντικά να πεθάνει στη θέση ενός πατέρα οικογένειας. Μετά από 2 εβδομάδες στο κελί ασιτίας, ο Κόλμπε ήταν ακόμα ζωντανός,
οπότε τελικά εκτελέστηκε με ένεση φενόλης κατευθείαν στην καρδιά, μια άλλη κοινή μέθοδος εκτέλεσης στο στρατόπεδο. Οι θανατηφόρες ενέσεις έγιναν μια διακριτική και αποτελεσματική μέθοδος για την εξόντωση των προβληματικών ή ασθενών κρατουμένων. Οι φενόλοι, όταν ενέχονταν κατευθείαν στην καρδιά ή τις φλέβες, προκαλούσε σχεδόν άμεσο θάνατο. Αυτή η μέθοδος προτιμούνταν για να αδειάζουν τα ιατρεία του στρατοπέδου όταν χρειαζόταν κρεβάτια. Ένας νοσηλευτής των SS, ο Γιωζέφ Κλέρ, ειδικεύτηκε σε αυτές τις ενέσεις, φτάνοντας να σκοτώνει έως 60 άτομα την ημέρα. Αλλά η πιο σκοτεινή διάσταση του τρόμου του Auschwitz βρισκόταν στο μπλοκ 10, όπου ο Γιωζέφ Μέγκελε και άλλοι γιατροί πραγματοποιούσαν πειράματα ψευδοεπιστημονικού χαρακτήρα σε ζωντανούς κρατούμενους. Ο Μέγκελε, γνωστός ως ο Άγγελος του Θανάτου, έφτασε στο Auschwitz τον Μάιο του 1943 και σύντομα εγκατέστησε το προσωπικό του ερευνητικό εργαστήριο φυλετικής έρευνας. Η κύρια αιμονή του ήταν οι δίδυμοι, τους οποίους έβλεπε ως κλειδί για την κατανόηση της γενετικής και τη βελτίωση της άριας φυλής. Όταν έφταναν οι αποστολές, ο Μέγκελε περπατούσε προσωπικά στη ράμπα αναζητώντας ζεύγη διδύμων, ειδικά παιδιά. Εκτιμάται ότι πείραξε τουλάχιστον 1.500 ζεύγη, από τα οποία μόλις 200 άτομα επιβίωσαν. Τα πειράματα του Μέγκελε περιλάμβαναν ενέσεις χημικών ουσιών στα μάτια για να προσπαθήσει να αλλάξει το χρώμα τους, μεταγγίσεις αίματος μεταξύ διδύμων, ακροτηριασμούς και προσπάθειες δημιουργίας σιαμαίων διδύμων ράβοντας παιδιά στην πλάτη τους. Αν πέθαινε ένας από τους διδύμους κατά τη διάρκεια ενός πειράματος, ο άλλος εκτελούνταν αμέσως για να πραγματοποιηθούν συγκριτικές αυτοψίες. Άλλο αντικείμενο του ενδιαφέροντός του ήταν τα άτομα με σωματικές παραμορφώσεις. Η οικογένεια Όβιτς, μια ομάδα Εβραίων Ρουμάνων με νανισμό που δούλευαν ως μουσικοί, ήταν αντικείμενο ειδικής γοητείας. Τους εξήγαγε μυελό των οστών, δόντια και αίμα και τους υπέβαλε σε ακτινοβολίες. Παράξενα, τα 7 αδέλφια Όβιτς επιβίωσαν και μπόρεσαν να καταθέσουν μετά τον πόλεμο για τις φρικαλαιότητες που υπέστησαν. Ο γιατρός Καρλ Κλάουμπεργκ πραγματοποιούσε πειράματα μαζικής στήρωσης στο ίδιο μπλοκ. Εγχείριζε καυστικές χημικές ουσίες στις μήτρες Εβραίων γυναικών, προκαλώντας ακραίες φλεγμονές και συχνά τον θάνατο. Στόχος του ήταν να αναπτύξει μια οικονομική μέθοδο για να στηρώνει ανεπιθύμητους πληθυσμούς χωρίς χειρουργική επέμβαση. Σε μια επιστολή του προς τον Χίμλερ, ο Κλάουμπεργκ δήλωσε ότι η μέθοδος του θα επέτρεπε να στηρώνονται πολλές εκατοντάδες, ακόμη και 1.000 γυναίκες την ημέρα. Εν τω μεταξύ, ο γιατρός Χόρστ Σούμαν χρησιμοποιούσε ακτίνες Χ σε θανατηφόρες δόσεις στα γεννητικά όργανα των κρατουμένων, ειδικά των τσιγκάνων, για να μελετήσει τις επιπτώσεις της ακτινοβολίας στην αστήρωση. Τα θύματα ανέπτυσαν σοβαρά εγκάβματα, όγκους και πολλές πέθαιναν από ακτινοβολία. Αυτές που επιβίωναν κατόπιν υποβάλλονταν σε χειρουργική ευνουχισμό για να εξετάσουν τη βλάβη στους ιστούς. Για τους κρατούμενους που δεν πέθαιναν στα κελιά αερίων ή από τα πειράματα, υπήρχε ο θάνατος από εργασία. Το καθεστώς εργασίας στο Auschwitz ήταν σχεδιασμένο για να καταστρέφει σταδιακά τον κρατούμενο. Στις λατομείες του Auschwitz-E τους ανάγκαζαν να μεταφέρουν πέτρες βάρους άνω των 50 κιλών ανηφόρα σε μια σκάλα με 186 σκαλοπάτια. Η προσδόκιμη ζωή σε αυτές τις ομάδες εργασίας ήταν μερικές εβδομάδες. Στο Μπίρκεναου το κομάντο αποστράγγισης εργαζόταν στους βάλτους γύρω από το στρατόπεδο, με νερό μέχρι τα γόνατα, ακόμα και το χειμώνα. Ο τύφος, η δυσεντερία και η πνευμονία σκότωναν όσους δεν τους είχε εξαντλήσει πρώτα η δουλειά. Όταν οι κρατούμενοι αρρώστεναν ή εξασθενούσαν υπερβολικά, επιλέγονταν για τα κελιά αερίων κατά τις τακτικές επιθεωρήσεις.
Η ψυχολογική βασανιστήρια συμπλήρωνε τα σωματικά βάσανα. Οι επιλογές που γίνονταν τυχαία διατηρούσαν τους κρατούμενους σε συνεχή τρόμο. Ποτέ δεν ήξεραν πότε θα αποστέλλονταν στα κελιά αερίων γιατί φαίνονταν αδύναμοι ή άρρωστοι. Η οικογενειακή αποκοπή, το να βλέπεις τους αγαπημένους σου να πεθαίνουν, να είσαι μάρτυρας καθημερινών φρικαλαιοτήτων και να χάνεις κάθε ανθρώπινη αξιοπρέπεια, κατέστρεφε τη θέληση για ζωή πριν παραδώσουν τα σώματά τους. Το Auschwitz χρησίμευε επίσης ως κέντρο δοκιμών για μεθόδους μαζικής εκτέλεσης. Πριν υιοθετήσουν το Zyklon B, οι Ναζί πειραματίστηκαν με μονοξίδιο του άνθρακα που χρησιμοποιήθηκε σε άλλα στρατόπεδα όπως το Μπέλτζεκ, εκρηκτικά και ακόμη και δηλητήρια που εγχύονταν στο ψωμί. Κάθε μέθοδος αξιολογούνταν για την αποδοτικότητά της, το κόστος και την ψυχολογική επίδραση στους εκτελεστές. Η πείνα ήταν ένας άλλος τρόπος αργού αλλά αποτελεσματικού εξοντωτικού θανάτου. Η καθημερινή διατροφή από μόλις 700.000 θερμίδες αποτελούνταν από ένα μαύρο υγρό που αποκαλούνταν καφές το πρωί, μια αραιή σούπα από ραπανάκια το μεσημέρι και 300 γραμμάρια μαύρου ψωμιού το βράδυ. Οι κρατούμενοι έχαναν μέχρι το 50% του σωματικού τους βάρους πριν υποκύψουν στην ασιτεία ή στις ασθένειες που συνδέονται με αυτήν. Για τα παιδιά ο τρόμος ήταν ακατανόητος. Η πλειοψηφία αποστελόταν κατευθείαν στα κελιά αερίων μετά την αρχική επιλογή. Οι λίγοι που επιβίωναν, συνήθως γιατί φαίνονταν δυνατοί ή είχαν χρήσιμες ικανότητες, αντιμετώπιζαν έναν κόσμο όπου όλοι οι φυσιολογικοί δείκτες της παιδικής ηλικίας είχαν εξαφανιστεί. Κάποιοι δούλευαν ως αγγελιοφόροι ή βοηθοί, άλλοι επιλέγονταν για τα πειράματα του Μέγκελε. Σε αυτό το σουρεαλιστικό περιβάλλον εμφανίστηκε ένα ανησυχητικό φαινόμενο. Η κανονικοποίηση του τρόμου. Μετά από εβδομάδες στο Auschwitz, το αδιανόητο γινόταν ρουτίνα. Το να βλέπεις σωρούς από πτώματα κάθε πρωί. Να παρακολουθείς τις επιλογές, να μυρίζεις τον καπνό των κρεματορίων. Όλα ενσωματώνονταν σε μια νέα κανονικότητα που οι κρατούμενοι έπρεπε να αποδεχτούν για να διατηρήσουν τη διανοητική τους υγεία, αν και αυτή η προσαρμογή συχνά κατέστρεφε την ικανότητά τους να επαναπροσαρμοστούν αν επιβίωναν. Οι μέθοδοι θανάτου στο Auschwitz αντιπροσώπευαν τη διαστρεβλωμένη συγχώνευση της σύγχρονης τεχνολογίας και της πρωτόγονης σκληρότητας. Δεν ήταν πράξεις ανεξέλεγκτης βίας, αλλά ένα σύστημα επιστημονικά σχεδιασμένο για να απανθρωπίσει και να εξοντώσει. Η κληρονομιά αυτών των μεθόδων παραμένει ως μαρτυρία του πόσο μακριά μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος όταν εγκαταλείπει εντελώς την ανθρωπιά του. Η ρουτίνα του τρόμου, καταναγκαστικά, εργαστήρια και επιβίωση στο στρατόπεδο. Η καθημερινή ζωή στο Auschwitz διεξαγόταν κάτω από τη σημαία μιας ρουτίνας σχεδιασμένης ειδικά για την αποανθρωποποίηση. Κάθε πτυχή της καθημερινής ύπαρξης, από το ξύπνημα μέχρι τον ύπνο, γινόταν ένα ακόμα εργαλείο βασανιστήριων, ταπεινωτικών πράξεων και πνευματικής κατάρρευσης. Αυτό το καθεστώς τρόμου ξεκινούσε πολύ πριν από την αυγή και τελείωνε για χιλιάδες με το θάνατο. Η ημέρα ξεκινούσε βάναυσα στις 4:30 το πρωί με τον εκκοφαντικό ήχο ενός μεταλλικού γκόγκ. Οι κρατούμενοι είχαν λιγότερο από ένα λεπτό για να βγουν από τις κουκέτες τους, να φορέσουν τις ριγές στολές τους και να σχηματίσουν άψογα ευθυγραμμισμένες σειρές για την πρώτη καταμέτρηση. Άπελ της ημέρας. Αυτή η πρωινή καταμέτρηση μπορούσε να διαρκέσει ώρες, ειδικά τον χειμώνα, όταν οι θερμοκρασίες στην Πολωνία έπεφταν στους 20 βαθμούς Κελσίου. Οι κρατούμενοι, πολλοί με ακατάλληλα ρούχα και κατεστραμμένα παπούτσια, έμεναν ακίνητοι, ενώ οι SS τους μέτραγαν και ξαναμέτραγαν, αναζητώντας την παραμικρή αφορμή για να επιβάλλουν ποινές. Το σύστημα αναγνώρισης των κρατουμένων αντανακλούσε την ναζιστική αιμονή με την ταξινόμηση κατά φυλή και πολιτική ταυτότητα.
Κάθε νεοαφιχθέντας κρατούμενος έπαιρνε έναν αριθμό που αντικαθιστούσε το όνομά του, τατουάζ στο αριστερό του μπράτσο. Το Auschwitz ήταν το μόνο στρατόπεδο που εφάρμοσε αυτό το σύστημα τατουάζ. Επιπλέον, του ανατίθετο ένα τρίγωνο χρώματος που προσδιόριζε την κατηγορία του, κόκκινο για πολιτικούς κρατούμενους, πράσινο για εγκληματίες, μαύρο για asocial, συμπεριλαμβανομένων των τσιγκάνων, ροζ για ομοφυλόφιλους, μόβ για μάρτυρες του Ιεχωβά και κίτρινο σε σχήμα αστεριού του Δαβίδ για τους Εβραίους. Αυτή η οπτική ταξινόμηση επέτρεπε στους φρουρούς να αναγνωρίζουν αμέσως κάθε κρατούμενο και να εφαρμόζουν διαφοροποιημένη μεταχείριση ανάλογα με την κατηγορία του. Μετά την πρωινή καταμέτρηση, οι κρατούμενοι λάμβαναν το πρωινό τους, που αποτελούνταν μόνο από μισό λίτρο ενός μαύρου και πικρού υγρού που ονομάζονταν εφημιστικά καφές. Χωρίς πραγματική θρεπτική αξία, μόλις ζεσταίνονταν ελάχιστα το σώμα πριν από τις ατελείωτες ώρες καταναγκαστικής εργασίας. Με αυτόν τον ελάχιστο θρώισμα ξεκινούσε μια εργάσιμη ημέρα 11 έως 12 ωρών σε ακραίες συνθήκες. Τα κομάντος, μονάδες εργασίας, διαφέρουν σε σκληρότητα, αλλά όλοι μοιράζονταν την ίδια καταστροφική λογική. Στις λατομείες του Auschwitz-Birkenau, οι κρατούμενοι έπρεπε να εξορίξουν και να μεταφέρουν τεράστιες πέτρες, αναρριχώντας μια σκάλα με 186 σκαλοπάτια. Στους βάλτους γύρω από το Birkenau, το κομάντο αποστράγγισης εργαζόταν με νερό μέχρι τα γόνατα ακόμα και το χειμώνα. Στις εργοστασιακές γραμμές παραγωγής όπλων, οι ατελείωτες βάρδιες σε ανθυγιεινές συνθήκες προκαλούσαν συνεχείς καταρρεύσεις. Η βία ήταν πανταχού παρούσα κατά τη διάρκεια της εργασίας. Οι καποί, κρατούμενοι που είχαν διοριστεί ως επιβλέποντες, χτυπούσαν με ραβδιά, μπαστούνια και μαστίγια οποιονδήποτε έδειχνε σημάδια αδυναμίας. Η ποσόστοση παραγωγής ήταν σκόπιμα υπολογισμένη ώστε να είναι ανέφικτη, δικαιολογώντας έτσι συνεχείς ποινές. Ένας κρατούμενος που κατέρευσε κλωτσούταν μέχρι να σηκωθεί ή, αν δεν μπορούσε να συνεχίσει, αποστέλλονταν κατευθείαν στα κελιά αερίων. Το μεσημέρι διανεμόταν το κύριο γεύμα. 1 λίτρο από αραιωμένη σούπα από ραπανάκια, περιστασιακά με κάποιο κομμάτι πατάτας ή καρότου να επιπλέει. Η διανομή ήταν τόσο χαοτική που συχνά προκαλούσε απελπισμένες μάχες. Όποιος έπαιρνε τη μερίδα του από το κάτω μέρος της κατσαρόλας μπορούσε να θεωρηθεί τυχερός που έβρισκε κάτι πιο παχύ, ενώ εκείνοι που έπαιρναν από την κορυφή μόλις έπαιρναν χλιαρό νερό. Η δίψα ήταν τόσο βασανιστική όσο η πείνα. Η κατανάλωση νερού ήταν αυστηρά ελεγχόμενη και πολλοί κατέφευγαν σε μολυσμένα λασπόνερα, ρισκάροντας θανάσιμες ασθένειες όπως η δυσεντερία. Το καλοκαίρι, κάτω από τον καυτό ήλιο, και τον χειμώνα, εργαζόμενοι σε ακραίες συνθήκες, η αφυδάτωση σκότωνε σιωπηλά τόσους κρατούμενους όσο οι βίαιες επιθέσεις. Στο Σούρουπο γινόταν η δεύτερη καταμέτρηση, εξίσου εξαντλητική όσο η πρωινή. Οι κρατούμενοι έπρεπε να παραμείνουν ακίνητοι, ανεξαρτήτως της φυσικής τους κατάστασης, ενώ καταμετρούσαν τους ζωντανούς και τους νεκρούς της ημέρας. Αν κάποιος είχε δραπετεύσει, η καταμέτρηση μπορούσε να διαρκέσει όλη τη νύχτα, ενώ οι υπόλοιποι παρέμεναν ακίνητοι υπό οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες. Το βραδινό γεύμα αποτελούνταν από 300 γραμμάρια μαύρου ψωμιού, μερικές φορές συνοδευόμενο από μία λεπτή στρώση συνθετικής μαργαρίνης, ένα μικροσκοπικό κομμάτι λουκάνικου ή αραιωμένη μαρμελάδα. Αυτή η μερίδα έπρεπε να διαρκέσει μέχρι το επόμενο πρωί, δημιουργώντας έναν συνεχώς επαναλαμβανόμενο δίλημμα. Να το φας όλο αμέσως για να καταπράουνεις την πείνα ή να φυλάξεις μέρος για την αυγή της επόμενης ημέρας. Όσοι επέλεγαν να κρατήσουν ψωμί, συχνά το έβρισκαν κλεμμένο όταν ξυπνούσαν. Αυτό το διατροφικό καθεστώς, που προσέφερε μόλις 7
ως χιλιαγίδες θερμίδες καθημερινά ήταν σχεδιασμένο για να προκαλέσει μία σταδιακή αλλά αδιάκοπη σωματική φθορά. Σε μερικές εβδομάδες οι κρατούμενοι έχαναν έως και το 50% του σωματικού τους βάρους, ανέπτυσαν ειδήματα λόγω καχεξίας και γίνονταν εξαιρετικά ευάλωτοι σε ασθένειες. Οι συνθήκες διαμονής στις παράγκες ενίσχυαν ακόμα περισσότερο την ταλαιπωρία. Στο Μπίρκεναου κάθε παράγκα, που είχε αρχικά σχεδιαστεί για 52 άλογα, φιλοξενούσε μέχρι 800 κρατούμενους. Οι κουκέτες των 3 επιπέδων, χωρίς αρκετά στρώματα ή κουβέρτες, υποχρέωναν τους κρατούμενους να κοιμούνται 5 ή 6 άτομα ανά πλατφόρμα. Η συμφόρηση προκαλούσε συνεχείς μεταδόσεις ψήλων, κοριών και μολυσματικών ασθενειών όπως ο τύφος, που προκαλούσαν περιοδικές θανατηφόρες επιδημίες. Η έλλειψη κατάλληλων υγειονομικών εγκαταστάσεων καθιστούσε τις βασικές σωματικές λειτουργίες ταπεινωτικές εμπειρίες. Οι κοινές τουαλέτες, ανεπαρκείς για τον πληθυσμό του στρατοπέδου, αποτελούνταν από μεγάλες σειρές από τρύπες πάνω σε ανοιχτές τάφρους, χωρίς χωρίσματα ή χαρτί υγείας. Οι κρατούμενοι είχαν ελάχιστα λεπτά για να τις χρησιμοποιήσουν, υπό συνεχόμενη παρακολούθηση και ηρωνικά σχόλια από τους φρουρούς. Το βράδυ ένα μόνο κουβάς εξυπηρετούσε εκατοντάδες άτομα, υπερχιλίζοντας αδιάκοπα και δημιουργώντας αποπνικτικές συνθήκες. Η προσωπική υγιεινή ήταν πρακτικά αδύνατη. Οι νηπτήρες αποτελούνταν από μακριές τσιμεντένιες αυλακώσεις με βρύσες που λειτουργούσαν ακανόνιστα. Το σαπούνι ήταν ανύπαρκτο και οι κοινές ντουζιέρες, όταν επιτρέπονταν περίπου 1 φορά το μήνα, γίνονταν μία ακόμα μορφή ταπείνωσης. Οι κρατούμενοι έπρεπε να γδίνονται ομαδικά, να υποβάλλονται σε έλεγχο και έπειτα να τρέχουν κάτω από παγωμένα ή βρασμένα ρεύματα νερού για μόλις λίγα λεπτά. Για τις γυναίκες αυτή η κατάσταση περιλάμβανε πρόσθετα βάσανα. Η άμεση διακοπή των εμινοροϊκών κύκλων λόγω της καχεξίας προκαλούσε συγκεκριμένα προβλήματα υγείας. Όσες έφταναν έγκυες αντιμετώπιζαν βέβαιο θάνατο, πρώτα προσπαθώντας απελπισμένα να κρύψουν την κατάστασή τους και μετά αναπόφευκτα αποστελόταν στα κελιά αερίων ή υποβάλλονταν σε βιαστικά αμβλώσεις και πειράματα. Η κοινωνική δομή μέσα στο στρατόπεδο αναπαρήγαγε σκόπιμα διαχωρισμούς που ενίσχυαν τη σύγκρουση. Στην κορυφή της πυραμίδας, ανάμεσα στους κρατούμενους, ήταν οι Γερμανοί καποί με πράσινο τρίγωνο, εγκληματίες, ακολουθούμενοι από τους μη Εβραίους πολιτικούς κρατούμενους. Οι Εβραίοι καταλάμβαναν πάντα τα χαμηλότερα σκαλοπάτια, αναλαμβάνοντας τα πιο εξαντλητικά έργα, παίρνοντας μικρότερες μερίδες και υφιστάμενοι πιο σφοδρές τιμωρίες. Αυτή η ιεραρχία δημιουργούσε ένα σύστημα όπου η ατομική επιβίωση απαιτούσε συχνά τη συνέργεια στον πόνο των άλλων. Κάποιοι κρατούμενοι γίνονταν μουσουλμάνοι, μούσελμένερ, όρος του στρατοπέδου για εκείνους που είχαν χάσει κάθε θέληση για ζωή και περιφέρονταν σαν ζωντανοί νεκροί, με κενό βλέμμα, αδύναμοι να υπερασπιστούν τον εαυτό τους. Ήταν οι πρώτοι που επιλέγονταν για τα κελιά αερίων κατά τις τακτικές επιθεωρήσεις. Η ψυχολογική επίδραση της καθημερινής διαχείρισης ήταν εξίσου καταστρεπτική με τη φυσική. Η απώλεια της ταυτότητας ξεκινούσε με την αντικατάσταση του ονόματος με έναν αριθμό, συνεχιζόταν με την αποανθρωποποιητική στολή και ολοκληρωνόταν με συνεχείς ταπεινώσεις. Αντίθετες εντολές, αυθαίρετες ποινές και η υποχρέωση να παρακολουθείς δημόσιες εκτελέσεις κατέστρεφαν κάθε αίσθηση πρόβλεψης ή ελέγχου της μοίρας. Οι κρατούμενοι βιώνανε αυτό που αργότερα οι ψυχολόγοι ονόμασαν μαθημένη αδυναμία, την πεποίθηση ότι τίποτα από όσα έκαναν δεν θα άλλαζε την κατάστασή τους. Αυτή η απελπισία οδηγούσε στην πνευματική παράδοση, το πρώτο βήμα προς τον φυσικό θάνατο. Η αυτοκτονία, ρίχνοντας τον εαυτό τους στις ηλεκτροφόρες σειρματοπλέγματα, γνωστό ως
άγγιγμα του σειρματόπλεγμα δεν ήταν σπάνια. Ωστόσο, ακόμα και μέσα σε αυτήν την καθημερινότητα του κολασμού ανέκυψαν εξαιρετικές πράξεις ανθρώπινης αντίστασης. Κρυφές οργανώσεις μοιράζονταν φαγητό με τους πιο αδύναμους. Γιατροί κρατούμενοι με ελάχιστους πόρους προσπαθούσαν να θεραπεύσουν ασθένειες. Ιερείς και ραβίνοι τελούσαν μυστικές τελετές. Καλλιτέχνες σχεδίαζαν, μουσικοί έπαιζαν από μνήμης, ποιητές απάγγελναν στίχους. Η διατήρηση της αξιοπρέπειας έγινε πράξη επανάστασης. Ο Πρίμο Λέβι, Ιταλός χημικός και επιζών του Auschwitz, περιέγραψε στις απομνημονεύματές του πως ακόμα και οι ελάχιστες χειρονομίες, το να πλένεσαι καθημερινά παρά την εξάντληση, να παραμένεις πνευματικά ενεργός, να κρατάς ένα κουμπί στην στολή σου, αποτελούσαν μορφές αντίστασης απέναντι στη μηχανή αποανθρωποποίησης. Σε αυτό το σουρεαλιστικό πλαίσιο αναδύθηκε ένα ανησυχητικό φαινόμενο, η κανονικοποίηση του τρόμου. Μετά από εβδομάδες στο Auschwitz, το αδιανόητο γινόταν ρουτίνα. Το να βλέπεις σωρούς από πτώματα κάθε πρωί. Να παρακολουθείς τις επιλογές. Να μυρίζεις τον καπνό των κρεματορίων. Όλα ενσωματώνονταν σε μια νέα κανονικότητα που οι κρατούμενοι έπρεπε να αποδεχτούν για να διατηρήσουν τη διανοητική τους υγεία. Αν και αυτή η προσαρμογή συχνά κατέστρεφε την ικανότητά τους να επαναπροσαρμοστούν αν επιβίωναν. Οι φρουροί των SS που διαχειρίζονταν αυτό το σύστημα κόλασης ανέπτυξαν τις δικές τους ρουτίνες. Ζούσαν σε άνετα οικογενειακά σπίτια, κοντά στο στρατόπεδο, με υπηρεσία που παρέχονταν από επιλεγμένες κρατούμενες. Τα παιδιά τους πήγαιναν σε κανονικά σχολεία. Το απόγευμα μπορούσαν να απολαύσουν συναυλίες που δίνονταν από τη φιλαρμονική του στρατοπέδου, την οποία απάρτιζαν κρατούμενοι μουσικοί που έπαιζαν χαρούμενες μπάντες, ενώ οι συνάδελφοί τους βάδιζαν προς την εργασία ή το θάνατο. Αυτή η μακάβρια διαδικότητα, η ασήμαντη καθημερινότητα των δραστών απέναντι στην ακραία ταλαιπωρία των θυμάτων, χαρακτήρισε τη λειτουργία του Auschwitz. Ο Ρούντολφ Χέζ, διοικητής του στρατοπέδου, ζούσε με τη σύζυγό του και τα παιδιά του σε σπίτι με κήπο μόλις μερικά μέτρα από τα κρεματόρια. Στις μετέπειτα απομνημονεύματά του περιέγραψε πώς διατηρούσε διαχωρισμένα τη δουλειά του και την οικογενειακή του ζωή, σαν να ήταν η εξόντωση ανθρώπων συγκρίσιμη με οποιαδήποτε συμβατική εργασία. Έτσι περνούσε η ζωή στο Auschwitz, μία ύπαρξη αναρτημένη μεταξύ του θανάτου και κάτι χειρότερο από το θάνατο, όπου κάθε αυγή αντιπροσώπευε μια στιγμή νίκης, αλλά και την αρχή ενός άλλου κύκλου βασανιστήριων. Για την τεράστια πλειοψηφία, αυτή η ρουτίνα του τρόμου τελείωνε στα κελιά αερίων ή από εξάντληση. Για τους λίγους που επέζησαν, η καθημερινή κόλαση θα άφηνε ανεξίτηλες πληγές, όχι μόνο στα σώματά τους, αλλά και στην πιο βαθιά κατανόηση τους για την ανθρώπινη φύση. Οικονομία του γενοκτονίου, η IG Farben και η βιομηχανική δουλεία στο Auschwitz. Το Auschwitz δεν ήταν μόνο ένα εργοστάσιο θανάτου. Ήταν επίσης μια πραγματική βιομηχανία, ένα βιομηχανικό συγκρότημα όπου η ανθρώπινη ταλαιπωρία μετατρεπόταν σε πρώτη ύλη για οικονομικό όφελος. Μόλις 5 χιλιόμετρα από τα κελιά αερίων του Μπίρκεναου βρισκόταν το Monowitz, Auschwitz III, μια βιομηχανική μονάδα όπου ο γερμανικός χημικός όμιλος IG Farben ίδρυσε μία από τις πιο σκοτεινές επιχειρηματικές συνεργασίες της σύγχρονης ιστορίας. Η IG Farben, Interessengemeinschaft Farben Industrie AG, ήταν ένας γίγαντας που σχηματίστηκε το 1905 από τη συγχώνευση 6 γερμανικών χημικών εταιριών, συμπεριλαμβανομένων των Bayer, BASF και Hoechst. Πριν από τον πόλεμο, ελέγχεται το 90% της γερμανικής χημικής παραγωγής και ήταν η 4η μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο. Όταν ο Χίτλερ ανέβηκε στην εξουσία, η IG Farben είδε μια ευκαιρία να επεκτείνει την επιρροή της. Η εταιρεία όχι μόνο προσαρμόστηκε στο ναζιστικό καθεστώς, αλλά ενσωματώθηκε ενεργά στους ιδεολογικούς και στρατιωτικούς στόχους του.
Η απόφαση να κατασκευαστεί μια μονάδα στο Auschwitz ήταν στρατηγική. Το 1940 η Γερμανία αντιμετώπιζε εμπορικούς αποκλεισμούς που περιορίζονταν την πρόσβασή της στο φυσικό καουτσούκ, ζωτικής σημασίας για τη στρατιωτική μηχανή. Η IG Farben είχε αναπτύξει μια διαδικασία για την παραγωγή συνθετικού καουτσούκ, μπούνα, από άνθρακα. Μετά από αξιολόγηση διάφορων τοποθεσιών, οι διευθυντές επέλεξαν το Auschwitz για 3 αποφασιστικά πλεονεκτήματα: την αυθονία του νερού από τον ποταμό Σόλα, την εγκύτητα σε ορυχεία άνθρακα στη Σιλεσία και το πιο σημαντικό, την απεριόριστη πρόσβαση σε εργασία από σκλάβους του στρατοπέδου συγκέντρωσης. Το έργο ονομάστηκε Μπούνα Βέρκε και απαιτούσε αρχική επένδυση 900 εκατομμυρίων Reichsmark, περίπου 250 εκατομμυρίων δολαρίων σήμερα. Η συμφωνία που υπογράφηκε μεταξύ της IG Farben και των SS τον Φεβρουάριο του 1941 όριζε ότι η εταιρεία θα πληρώνει από 3 έως 4 Reichsmark την ημέρα για κάθε κρατούμενο, ανάλογα με την ειδικότητά του, ποσό που ήταν ένα μικρό ποσοστό του κανονικού μισθού. Αυτά τα χρήματα κατευθύνονταν απευθείας στα ταμεία των SS και όχι στους εργαζόμενους, οι οποίοι μόνο ξυλοκοπήματα και μερίδες πείνας λάμβαναν. Η κατασκευή του Μόνοβιτς ξεκίνησε τον Απρίλιο του 1941. Μέχρι τον Ιούλιο της ίδιας χρονιάς, εκεί εργάζονταν ήδη 300 κρατούμενοι. Ένα χρόνο αργότερα στο Αρεφό, ο αριθμός θα ανέβαινε σε 3.700. Μέχρι το 1944, στην κορύφωση της λειτουργίας του, περισσότεροι από 11.000 σκλάβοι εργάζονταν ταυτόχρονα στο εργοστάσιο. Οι συνθήκες ήταν καταστροφικές. Εργάσιμες ημέρες 12 ωρών, χωρίς προστατευτικό εξοπλισμό, υπό συνεχή παρακολούθηση από φρουρούς των SS και κάπους ιδιαίτερα βάναυσους. Οι κρατούμενοι έχτιζαν το εργοστάσιο με τα χέρια τους, μεταφέροντας βαριά υλικά, αναμειγνύοντας τσιμέντο, ανεγείροντας μεταλλικές κατασκευές. Η εργασία γινόταν κάτω από οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες, από την αφόρητη ζέστη του καλοκαιριού μέχρι τις θερμοκρασίες κάτω του 0 το χειμώνα. Όσοι κατέρεαν από εξάντληση ξυλοκοπούνταν μέχρι να σηκωθούν ή, αν δεν μπορούσαν να συνεχίσουν, αποστελόταν πίσω στο Μπίρκεναου για να εκτελούνται. Ο ρυθμός θνησιμότητας ήταν τόσο υψηλός που η IG Farben αποφάσισε να δημιουργήσει το δικό της υποστρατόπεδο για να αποφευχθεί ο χρόνος μεταφοράς μεταξύ του Μπίρκεναου και του εργοστασίου. Έτσι γεννήθηκε επίσημα το Auschwitz-Trimonovitz τον Οκτώβριο του 1942. Αυτό το στρατόπεδο είχε παράγκες, σειρματοπλέγματα και πύργους παρακολούθησης, αλλά δεν είχε δικά του κελιά αερίων. Οι επιλεγμένοι στέλνονταν στον Μπίρκεναου για την εξόντωσή τους. Ήταν ένα υπολογισμένο σύστημα όπου τα ανθρώπινα σώματα μετατρέπονταν σε αναλώσιμους πόρους. Για την IG Farben το μοντέλο ήταν αποτελεσματικό, με μια μακάβρια έννοια. Όταν ένας εργάτης πέθαινε, απλώς ζητούσαν από τους SS να στείλουν έναν αντικαταστάτη. Δεν υπήρχαν αποζημιώσεις, ιατρική ασφάλιση, συντάξεις ή άδειες. Οι άρρωστοι απομακρύνονταν, όχι θεραπεύονταν. Από αυστηρά επιχειρηματική άποψη πρόκειται για την εκμετάλλευση της εργασίας μέχρι το τελευταίο δυνατό σημείο, χωρίς αρνητικές οικονομικές συνέπειες για την εταιρεία. Οι διευθυντές της IG Farben γνώριζαν πλήρως τις συνθήκες των εργαζομένων τους. Εκτελεστικά στελέχη όπως ο Ότο Άμπρος, ο Φρίτς Τερμιέρ και ο Χάινριχ Μπούτεφισχ επισκέπτονταν τακτικά το εργοστάσιο. Έβλεπαν τα καταβεβλημένα σώματα, τις ριγές στολές, τα ξυλοκοπήματα. Τα διοικητικά γραφεία της εταιρείας είχαν άμεση θέα στις περιοχές εργασίας. Δεν μπορούσαν να ισχυριστούν άγνοια όπως θα προσπαθούσαν να κάνουν μετά τον πόλεμο. Ο γιατρός του εργοστασίου, ο SS Hauptsturmführer Hans Wilhelm Kenning, πραγματοποιούσε τακτικές επιλογές
για να εντοπίζει τους εξασθενημένους εργάτες. Οι επιλεγμένοι έπαιρναν έναν κόκκινο κύκλο στην στολή τους, φορτώνονταν σε φορτηγά και αποστελόταν στα κελιά αερίων. Το σύστημα ήταν τόσο υπολογισμένο που η IG Farben διαπραγματευόταν με τους ΕΕΣ για να αποκτήσει πιο δυνατούς και ανθεκτικούς εργάτες, ειδικά εκείνους με τεχνικές ικανότητες που θα μπορούσαν να φανούν χρήσιμοι στην παραγωγή. Παράδοξα, το εργοστάσιο Μπούνα ποτέ δεν κατάφερε να παράξει ούτε 1 κιλό συνθετικού καουτσούκ, συμμαχικοί βομβαρδισμοί, τεχνικά προβλήματα και η ίδια η αναποτελεσματικότητα της εργασίας σκλάβων καθυστερούσαν συνεχώς την πλήρη λειτουργία του. Παρόλα αυτά, άλλες εγκαταστάσεις της IG Farben λειτουργούσαν στο μέγιστο, παράγοντας συνθετικά καύσιμα, εκρηκτικά, δηλητηριώδη αέρια και φάρμακα για τη Wehrmacht. Μία ακόμα σκοτεινή διάσταση της συμμετοχής της IG Farben ήταν η σύνδεσή της με το Zyklon B. Αν και δεν αναπτύχθηκε αρχικά ως όπλο εξόντωσης, αλλά ως εντομοκτόνο, η θανατηφόρα χρήση του στις αίθουσες αερίων συνδέει άμεσα την εταιρεία με το γενοκτονία. Η εταιρεία Deges, θυγατρική που ελέγχεται κατά 42,5% από την IG Farben, παρήγαγε το Zyklon B που χρησιμοποιήθηκε στο Auschwitz. Οι εκτελεστικοί διευθυντές της Deges γνώριζαν πλήρως τον προορισμό του προϊόντος τους, μέχρι το σημείο να τροποποιήσουν τη σύνθεσή του για να αφαιρέσουν τον μυρωδικό παράγοντα προειδοποίησης που περιείχε αρχικά. Η IG Farben δεν ήταν η μοναδική εταιρεία που επωφελήθηκε από το Auschwitz. Η Krupp ίδρυσε εργαστήρια παραγωγής πυροβόλων όπλων, η Siemens χρησιμοποίησε σκλάβους για να κατασκευάσει ηλεκτρικά εξαρτήματα, η AEG, η Telefunken και δεκάδες άλλες γερμανικές μικρότερες εταιρείες συμμετείχαν στο σύστημα εκμετάλλευσης. Αυτές οι εταιρείες ήταν μέρος ενός οικονομικού οικοσυστήματος όπου η εξόντωση και η παραγωγή ήταν απόλυτα ενσωματωμένες. Η ενσωμάτωση της οικονομίας και του γενοκτονίου φαινόταν επίσης στην επιμελημένη ανάκτηση των προσωπικών αντικειμένων των θυμάτων. Στην περιοχή που ήταν γνωστή ως Καναδάς, ταξινομούνταν μεθοδικά βαλίτσες, ρούχα, παπούτσια, γυαλιά, προσθετικά μέλι, κοσμήματα και άλλα προσωπικά αντικείμενα των εκτοπισμένων. Ο χρυσός από τα δόντια των νεκρών λιωνόταν σε ράβδους. Τα γυναικεία μαλλιά συσκευάζονταν και πουλιόνταν στη γερμανική βιομηχανία υφασμάτων για να χρησιμοποιηθούν ως γέμισμα για στρώματα και υλικά μόνωσης. Τίποτα δεν πήγαινε χαμένο. Αυτή η οικονομική εκμετάλλευση του γενοκτονίου περιλάμβανε επίσης την κατάσχεση εβραϊκών περιουσιών στις κατεχόμενες περιοχές. Εταιρείες όπως η IG Farben απέκτησαν εργοστάσια, μηχανήματα και πατέντες σε εξευτελιστικές τιμές μέσω διαδικασιών αριανοποίησης. Με αυτόν τον τρόπο το ολοκαύτωμα όχι μόνο εξάλειφε ανθρώπους, αλλά μετέφερε συστηματικά τον πλούτο τους στα γερμανικά χέρια. Η κερδοφορία ήταν τόσο υψηλή που οι διευθυντές της IG Farben ζήτησαν να επεκταθεί το πρόγραμμα απέλασης για να εξασφαλίσουν περισσότερους εργάτες. Σε ένα έγγραφο του Απριλίου του 1941, ο διευθυντής κατασκευής του εργοστασίου Μπούνα Βέρκε ζητούσε συγκεκριμένα να αυξηθεί η κατανομή των κρατουμένων και να βελτιωθούν οι ελάχιστες συνθήκες τους, όχι από ανθρωπιά, αλλά για να διατηρηθεί η παραγωγικότητα. Όταν οι Εβραίοι από την Ουγγαρία άρχισαν να αποστέλλονται μαζικά στο Auschwitz τον Μάιο του 1944, η IG Farben έλαβε έναν νέο όγκο εργατών. Μέχρι τότε ο πόλεμος είχε σχεδόν χαθεί για τη Γερμανία, αλλά η μηχανή του θανάτου και της εκμετάλλευσης συνέχιζε να λειτουργεί με γραφειοκρατική ακρίβεια. Ακόμα και όταν οι σύμμαχοι βομβάρδισαν μέρη του εργοστασίου Μόνοβιτς τον Αύγουστο του 1944, η παραγωγή συνέχισε σε άλλες περιοχές. Αυτή η συνεργασία μεταξύ ιδιωτικής επιχείρησης και κρατικής εξόντωσης θέτει θεμελιώδη ηθικά ζητήματα σχετικά με τη συνενοχή των επιχειρήσεων.
Η IG Farben δεν ήταν θύμα των περιστάσεων, ούτε μια οντότητα που εξαναγκάστηκε από το ναζιστικό καθεστώς. Ήταν ένας ενθουσιώδης συμμετέχων που είδε στο ολοκαύτωμα μια επιχειρηματική ευκαιρία. Οι εκτελεστικοί διευθυντές της, εκπαιδευμένοι σε φημισμένα πανεπιστήμια, με διδακτορικά και σεβαστές οικογένειες, έλαβαν συνειδητά σκληρές αποφάσεις, παρακινούμενοι από οικονομικό όφελος και επαγγελματική πρόοδο. Μετά τον πόλεμο, το 1947, 24 διευθυντές της IG Farben δικάστηκαν στην Ιρεμβέργη σε μια διαδικασία που αφορούσε εταιρικά εγκλήματα. Οι αποδείξεις ήταν συντριπτικές. Συμβόλαια υπογεγραμμένα με τα SS, καταγεγραμμένες επισκέψεις στο Auschwitz, εσωτερικά έγγραφα για τη χρήση σκλάβων. Αξιοσημείωτα, οι ποινές ήταν ελαφριές. Μόνο οι 13 καταδικάστηκαν, με ποινές που κυμαίνονταν από 18 μήνες μέχρι 8 χρόνια φυλάκισης. Οι περισσότεροι αφέθηκαν ελεύθεροι πρόωρα κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Οι διαδόχες εταιρείες της IG Farben, που διαλύθηκε από τους συμμάχους το 1945, απέφυγαν τις ευθύνες για δεκαετίες. Οι Bayer, BASF και Hoechst, σήμερα Sanofi, έγιναν πολυεθνικοί γίγαντες χωρίς να αντιμετωπίσουν πραγματικά την ιστορία τους. Μόνο τη δεκαετία του 1990, υπό την πίεση επιζώντων και οργανώσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων, άρχισαν να αναγνωρίζουν τον ρόλο τους στο ολοκαύτωμα και να δημιουργούν ταμεία αποζημίωσης για τα θύματα. Η υπόθεση της IG Farben στο Auschwitz αποδεικνύει ότι το ολοκαύτωμα δεν ήταν μόνο ένα ιδεολογικό ή πολιτικό σχέδιο, αλλά και μια οικονομική επιχείρηση στην οποία συμμετείχαν ενεργά σεβαστές εταιρείες. Η γερμανική βιομηχανική αποδοτικότητα, τόσο θαυμαστή παγκοσμίως, εφαρμόστηκε εδώ όχι μόνο στην παραγωγή, αλλά και στην εξόντωση των ανθρώπων. Η ίδια νοοτροπία που βελτιστοποιούσε τις χημικές διαδικασίες, βελτιστοποιούσε επίσης την ταλαιπωρία και τον θάνατο. Αυτή η οικονομική διάσταση του ολοκαυτώματος έχει συχνά επισκιαστεί από την έμφαση στις ιδεολογικές ή στρατιωτικές πτυχές. Ωστόσο, η κατανόηση της συμμετοχής των επιχειρήσεων είναι κρίσιμη για να κατανοήσουμε την έκταση του εγκλήματος. Το ολοκαύτωμα δεν θα ήταν δυνατό χωρίς τη δραστηριότητα μηχανικών, χημικών, λογιστών, διαχειριστών και διευθυντικών στελεχών που χρησιμοποίησαν τις τεχνικές τους γνώσεις στην υπηρεσία του γενοκτονίου. Το Auschwitz ως επιχείρηση μας αναγκάζει να αναθεωρήσουμε τη σχέση μεταξύ οικονομίας και ηθικής. Όταν το όφελος γίνεται η μόνη αξία, όταν η αποδοτικότητα λειτουργεί χωρίς ηθικά όρια, όταν οι άνθρωποι μειώνονται σε πόρους σε ένα φύλλο υπολογισμού, ανοίγεται η πόρτα στον όλεθρο. Η IG Farben και το Auschwitz αντιπροσωπεύουν την ακραία περίπτωση αυτής της αποανθρωποποίησης της οικονομίας, αλλά οι αντίκτυποι της ηχούν σε πολλές σύγχρονες εταιρικές πρακτικές. Το μάθημα του Μόνοβιτς παραμένει ως προειδοποίηση. Ο τεχνικός και επιχειρηματικός πολιτισμός χωρίς ηθική βάση μπορεί να γίνει συνένοχος στις χειρότερες θηριωδίες. Ο τρόμος δεν έρχεται πάντα με στολές και ιδεολογικά λάβαρα. Μερικές φορές έρχεται με κοστούμια, οικονομικούς ισολογισμούς και την ψυχρή λογική της μεγιστοποίησης των κερδών. Η κατάρρευση της κόλασης, πορείες θανάτου και απελευθέρωση του στρατοπέδου. Το καλοκαίρι του 1944, καθώς οι σοβιετικοί στρατοί προχωρούσαν προς την Πολωνία, η μηχανή εξόντωσης του Auschwitz έφτασε στην πιο μακάβρια κορύφωσή της. Παραδόξως, όταν η ήττα της Γερμανίας φαινόταν αναπόφευκτη, ο ρυθμός των δολοφονιών επιταχύνθηκε. Από τον Μάιο έως τον Ιούλιο, περισσότεροι από 400.000 Εβραίοι Ούγγροι απελάθηκαν στο Auschwitz. Οι κρεματορίες λειτουργούσαν μέρα και νύχτα και παρόλα αυτά ήταν ανεπαρκείς, αναγκάζοντας τους Ναζί να καίνε τα σώματα σε τεράστιες ανοιχτές λάκους. Μέχρι τον Οκτώβριο, με το ανατολικό μέτωπο να πλησιάζει επικίνδυνα,
Η διοίκηση των SS άρχισε να σχεδιάζει την εκένωση και την κάλυψη των αποδεικτικών στοιχείων. Οι ναζιστικές αρχές εξέδωσαν αυστηρές εντολές. Κανένας κρατούμενος δεν έπρεπε να πέσει ζωντανός στα χέρια των Σοβιετικών για να αποφευχθούν οι μαρτυρίες για ό,τι είχε συμβεί. Ο Χάινριχ Χίμλερ, αρχιτέκτονας του Ολοκαυτώματος, δήλωσε ξεκάθαρα: «Η τελική λύση είναι η σελίδα της δόξας μας, που δεν γράφτηκε ποτέ και δεν θα γραφτεί ποτέ». Η μεθοδική κατεδάφιση του στρατοπέδου άρχισε με την καταστροφή των διοικητικών εγγράφων. Χιλιάδες αρχεία κάηκαν, αν και ευτυχώς οι αξιωματούχοι του στρατοπέδου δεν πρόλαβαν να τα καταστρέψουν όλα. Οι Σόντερκομαντό αναγκάστηκαν να εξάγουν τα σώματα από τους ομαδικούς τάφους και να κάψουν τα λείψανα, να αλέσουν τα κόκαλα που δεν είχαν καταναλωθεί από τη φωτιά και να σκορπίσουν τις στάχτες σε ποτάμια και βάλτους γύρω. Η φυσική απόδειξη του γενοκτονίου έπρεπε να εξαφανιστεί εντελώς. Το Νοέμβριο του 1944 ο Χίμλερ διέταξε να σταματήσουν οι αερίωσεις. Αυτή η απόφαση δεν ήταν ανθρωπιστική, αλλά πρακτική. Προσπαθούσε να έρθει σε επαφή με τους δυτικούς συμμάχους για να διαπραγματευτεί μια ξεχωριστή ειρήνη, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως λογικό συνομιλητή. Οι εγκαταστάσεις άρχισαν να κατεδαφίζονται. Το κρεματόριο Παύριο, που είχε καταστραφεί κατά την εξέγερση των Σόντερκομαντό τον Οκτώβριο, δεν επισκευάστηκε. Τα κρεματορία Θόιο και Τερέ ανατινάχθηκαν εν μέρη τον Ιανουάριο του 1945. Ταυτόχρονα ξεκίνησε η διαδικασία εκένωσης των κρατουμένων που μπορούσαν να περπατήσουν. Για να αποφευχθεί η σύλληψή τους από τους Σοβιετικούς, περίπου 60.000 κρατούμενοι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν το στρατόπεδο σε αυτό που θα ήταν γνωστό ως οι πορείες θανάτου. Η πρώτη μεγάλη εκένωση ξεκίνησε στις 18 Ιανουαρίου 1945, λίγες μέρες πριν την άφιξη του κόκκινου στρατού. Στήλες από εξασθενημένους κρατούμενους, ντυμένοι με λεπτές ριγές στολές, οδηγούνταν πεζοί προς τα δυτικά, μέσα στο πολωνικό χειμώνα. Αυτές οι πορείες αντιπροσώπευαν τον τελευταίο κύκλο της κόλασης του Auschwitz, με θερμοκρασίες που έφταναν τους 20 κοντέγγις. Χωρίς κατάλληλη τροφή, κατάλληλα παπούτσια ή καταφύγιο, χιλιάδες πέθαναν από υποθερμία, εξάντληση ή εκτελέστηκαν από τους φρουρούς που ήταν ανυπόμονοι όταν δεν μπορούσαν να κρατήσουν το ρυθμό. Εκείνοι που σταματούσαν ή έπεφταν πυροβολούνταν αμέσως. Οι δρόμοι γέμισαν από παγωμένα πτώματα, μερικές φορές σε γκροτέσκ στάσεις που αποκαλύπτουν τις τελευταίες στιγμές της αγωνίας τους. Η εκένωση δεν ανταποκρινόταν σε καμία πραγματική στρατιωτική ανάγκη. Τότε οι περισσότεροι κρατούμενοι ήταν τόσο αδύναμοι που δύσκολα αποτελούσαν απειλή ή αξία ως εργατικά χέρια. Ο θάνατός τους ήταν ο μόνος στόχος. Κάποιοι φρουροί των SS, γνωρίζοντας ότι θα θεωρούνταν εγκληματίες πολέμου όταν τελείωνε η σύγκρουση, εξεπλάγησαν ιδιαίτερα, κάνοντας τις πορείες ευκαιρίες για να ασκήσουν δωρεάν σκληρότητα. Οι επιζώντες μεταφέρθηκαν σε άλλες εγκαταστάσεις του ετοιμοθάνατου Ράιχ, Γκρος-Ρόζεν, Μπούχενβαλντ, Ντάχαου, Μάουτχάουζεν. Τα ταξίδια πραγματοποιούνταν συχνά σε ανοιχτά βαγόνια, εκτεθειμένα στις καιρικές συνθήκες. Μέχρι να φτάσουν στον προορισμό τους, πολλά από τα μεταφορικά μέσα είχαν περισσότερους νεκρούς παρά ζωντανούς. Εκτιμάται ότι τουλάχιστον 15.000 άτομα πέθαναν κατά τη διάρκεια αυτών των εκενώσεων, ένα τελευταίο αιματηρό φόρο τιμής στο ναζιστικό συγκεντρωτικό σύστημα. Ενώ οι περισσότεροι κρατούμενοι εκενώθηκαν, περίπου 7.000 αφέθηκαν πίσω στο Auschwitz. Ήταν οι πιο άρρωστοι, οι ετοιμοθάνατοι, εκείνοι που δεν μπορούσαν να περπατήσουν. Σύμφωνα με το αρχικό σχέδιο, έπρεπε να εκτελούνταν πριν από την τελική αποχώρηση των SS, αλλά η ταχύτητα της σοβιετικής προόδου εμπόδισε την ολοκλήρωση αυτού του τελευταίου εγκλήματος. Οι φρουροί εγκατέλειψαν βιαστικά τους μουσουλμάνους,
όπως ονομάζονταν στη γλώσσα του στρατοπέδου οι κρατούμενοι που είχαν μετατραπεί σε ζωντανά σκελετούς. Στις 27 Ιανουαρίου 1945, προχωρημένες μονάδες του 60ου στρατού του πρώτου Ουκρανικού μετώπου υπό την ηγεσία του στρατάρχη Κόνεφ έφτασαν τελικά στο Auschwitz. Οι σοβιετικοί στρατιώτες, βετεράνοι που είχαν περάσει από σφοδρούς πολέμους, έμειναν συγκλονισμένοι από το θέαμα που αντίκρισαν. Όπως θα θυμόταν αργότερα η λοχίας Ελισάβετα Γκριγκορίεβα. Είχαμε δει πολλές φρίκες, αλλά αυτό ήταν πέρα από την ανθρώπινη κατανόηση. Οι πρώτες σοβιετικές μονάδες βρήκαν 648 πτώματα εγκαταλειμμένα εκεί όπου είχαν πέσει τις τελευταίες ημέρες. Στις παράγκες βρίσκονταν πάνω από 7.000 ζωντανοί κρατούμενοι, αλλά σε κρίσιμη κατάσταση, πολλοί από αυτούς τόσο αδύναμοι που δεν μπορούσαν να κινηθούν. Οι περισσότεροι ζύγιζαν λιγότερο από 40 κιλά. Υπέφεραν από σοβαρή καχεξία, τύφο, φυματίωση, δυσεντερία και πνευμονία. Οι στρατιώτες αρχικά φοβόντουσαν να τους αγγίξουν, φοβούμενοι ότι θα προκαλούσαν το θάνατό τους. Ο στρατιωτικός γιατρός της Σοβιετικής Ένωσης Ανατόλη Σαπύρο περιέγραψε την πρώτη του συνάντηση με τους επιζώντες. Ήταν σκελετοί καλυμμένοι με δέρμα. Τα μάτια τους, χωρίς ζωή, κοιτούσαν χωρίς να βλέπουν. Φαινόταν νεκροί, εκτός από το ότι κάποιοι εξακολουθούσαν να αναπνέουν. Οι ιατρικές υπηρεσίες του Κόκκινου Στρατού ίδρυσαν πρόχειρους νοσοκομιακούς σταθμούς, αλλά δεν είχαν κατάλληλα φάρμακα και πολλοί από τους απελευθερωθέντες πέθαναν τις επόμενες ημέρες και εβδομάδες, πολύ εξασθενημένοι για να ανακάμψουν. Αυτό που ανακάλυψαν οι Σοβιετικοί στις αποθήκες του Auschwitz επιβεβαίωσε την βιομηχανική κλίμακα του γενοκτονίου. 837.000 γυναικεία ρούχα, 342.000 ανδρικές στολές, 38.000 ζευγάρια ανδρικά παπούτσια και 555 γυναικεία. Βρήκαν επίσης 7 τόνους ανθρώπινης τρίχας συσκευασμένης, έτοιμη να σταλεί σε γερμανικά υφαντουργεία και βουνά προσθετικών μελών, γυαλιών, οδοντόβουρτσες και άλλα προσωπικά αντικείμενα. Όμως, η πραγματική έκταση του τρόμου αποκαλύφθηκε στις εγκαταστάσεις εξόντωσης. Παρά την μερική καταστροφή, οι κρεματορίες διατηρούσαν τους φούρνους τους, ικανούς να αποτεφρώσουν χιλιάδες σώματα καθημερινά. Οι αίθουσες αερίων με τις ψεύτικες κεφαλές ντους και τις ερμητικά κλειστές πόρτες αποδείκνυαν το συστηματικό ψέμα. Οι Σοβιετικοί βρήκαν επίσης άθικτες κονσέρβες Zyklon B και τα εργαλεία που χρησιμοποίησε ο Ντρέο Μέγκελε στις πειραματικές του διαδικασίες πάνω σε δίδυμα και άλλους κρατούμενους. Οι Σοβιετικοί αξιωματικοί διέταξαν να καταγραφούν με κάθε λεπτομέρεια όλα όσα βρέθηκαν. Φωτογράφοι και κινηματογραφιστές του στρατού κατέγραψαν τις εγκαταστάσεις, τους επιζώντες και τα αποδεικτικά στοιχεία των φρικαλαιοτήτων. Αυτά τα υλικά θα χρησιμεύσουν αργότερα ως αποφασιστικά αποδεικτικά στοιχεία στη δίκη της Νιρεμβέργης κατά των ναζιστών εγκληματιών πολέμου. Παρά την εμπειρία τους στο ανατολικό μέτωπο, πολλοί Σοβιετικοί στρατιώτες έκαναν εμετό ή έκλαψαν όταν κατάλαβαν την πραγματική φύση του Auschwitz. Στους επόμενους μήνες, οι ιατροδικαστές εξέτασαν το συγκρότημα για να βρουν επιπλέον αποδείξεις. Κάθε παράγκα, κάθε εγκατάσταση αποκάλυπτε νέους τρόμους. Στο μπλοκ 10, όπου ο Μέγκελε έκανε τα πειράματά του, βρήκαν βάζα με ανθρώπινα όργανα, βιολογικά δείγματα με ετικέτες και αναλυτική τεκμηρίωση για βασανιστικές διαδικασίες. Στο μπλοκ 11, τα κελιά τιμωρίας είχαν ακόμα αποκαλυπτικά γραπτά από απελπισμένους κρατούμενους. Οι Σοβιετικοί συνέντευξαν εκατοντάδες επιζώντες καταγράφοντας τις μαρτυρίες τους. Πολλοί δυσκολεύονταν να μιλήσουν συντονισμένα, τραυματισμένοι από όσα είχαν βιώσει. Άλλοι ένιωθαν την ανάγκη να πουν την ιστορία τους,
να αφήσουν αποδεικτικά στοιχεία, να βεβαιωθούν ότι ο κόσμος θα μάθει. Αυτές οι πρώτες μαρτυρίες αποτελούν μερικά από τα πιο πολύτιμα έγγραφα για την κατανόηση της εμπειρίας του Auschwitz από την πλευρά των θυμάτων. Στο μεταξύ, οι πορείες θανάτου συνεχίζονταν προς τα δυτικά. Κάποιοι κρατούμενοι μεταφέρθηκαν σε στρατόπεδα στη γερμανική επικράτεια, όπως το Bergen-Belsen, το Sachsenhausen και το Ravensbrück. Πολλοί πέθαναν κατά τη διάρκεια αυτών των τελευταίων εκενώσεων, μερικές φορές λίγες μέρες ή ώρες πριν την απελευθέρωση από τις δυτικές συμμαχικές δυνάμεις. Όταν οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί απελευθέρωσαν αυτά τα στρατόπεδα τον Απρίλιο του 1945, βρήκαν εξίσου φρικτές σκηνές, σκελετωμένους κρατούμενους και βουνά από άθαυτους νεκρούς. Ένας από τους επιζώντες αυτών των πορειών ήταν ο Ελί Γουίσελ, μελλοντικός νομπελίστας ειρήνης, ο οποίος θα εκενωνόταν μαζί με τον πατέρα του από το Auschwitz στο Μπούχενβαλτ. Ο πατέρας του πέθανε λίγο πριν την απελευθέρωση, μια ιστορία που θα επαναλάμβανε στη μαρτυρία του η νύχτα, τόσο κοντά στη σωτηρία, αλλά όχι αρκετά κοντά. Η απελευθέρωση του Auschwitz και άλλων στρατοπέδων αποκάλυψε στον κόσμο την έκταση του ολοκαυτώματος. Οι εικόνες που τράβηξαν οι σύμμαχοι στα Νταχάου, Μπέργεν-Μπέλσεν και άλλα στρατόπεδα προκάλεσαν διεθνή συγκίνηση. Ωστόσο, αυτό που βρήκαν ήταν μόλις ένα αχνό αντίγραφο του τρόμου στην αποκορύφωσή του. Όταν έφτασαν οι απελευθερωτές, το ναζιστικό σύστημα είχε ήδη εξαλείψει την πλειοψηφία των θυμάτων του και καταστρέψει πολλές αποδείξεις. Μετά την απελευθέρωση άρχισε η δύσκολη διαδικασία αποκατάστασης για τους επιζώντες. Πολλοί παρέμειναν μήνες σε πρόχειρους νοσοκομιακούς σταθμούς, πολύ αδύναμοι για να ταξιδέψουν. Άλλοι, χωρίς σπίτι να επιστρέψουν και με ολόκληρες οικογένειες εξοντωμένες, παρέμειναν σε καταβλισμούς εκτοπισμένων για χρόνια. Η ελευθερία φέρνει μαζί της νέες προκλήσεις. Πώς να ξαναχτίσουν μια ζωή μετά το Auschwitz, πώς να ξεπεράσουν το τραύμα, πώς να εξηγήσουν το ανεξήγητο. Εν τω μεταξύ, οι δράστες προσπαθούσαν να αποφύγουν τη δικαιοσύνη. Ο Ρούντολφ Χες, διοικητής του Auschwitz, κρύφτηκε με ψεύτικη ταυτότητα ως αγρότης μέχρι τον Μάρτιο του 1946, όταν συνελήφθη από βρετανικές δυνάμεις. Κατά τη διάρκεια της ανάκρισης, ο Χες παραδέχτηκε ψυχρά την έκταση των εγκλημάτων που διαπράχθηκαν υπό την ηγεσία του. Δικάστηκε στην Ιρεμβέργη και στη συνέχεια εκδόθηκε στην Πολωνία, όπου καταδικάστηκε σε θάνατο. Στις 16 Απριλίου 1947 απαγχωνίστηκε στο Auschwitz, κοντά στο κρεματόριο Πυρηνή, όπου τόσοι είχαν πεθάνει κάτω από τις εντολές του.